υπόθεση παγωμένη. Μπορεί να θα βάλει συμβολιογράφο, θα βάλει δικούς. Αλλά κανείς δεν εγγυάται ότι θα ξεπαγώσει η υπόθεση. Αυτό ελπίζω να αλλάξει. Δηλαδή να υπάρχει αλληλογραφία και να υπάρχει αντίδραση από την πολιτεία. Και δεν απαντάνε, αλλά υπάρχουν και πολλά δικαιολογητικά που πραγματικά απαιτούσαν πάρα πολύ χρόνο για να εκδοθούν. Είχαμε και περιπτώσεις που ακυρώνονταν τα συμβόλαια εξαιτίας αυτής της καθυστέρησης. Μέσω λοιπόν του ηλεκτρονικού φακέλου όλα αυτά θα γίνονται αυτόματα, διότι υπάρχει διασύνδεση με όλες τις απαραίτητες υπηρεσίες, δηλαδή με την ΑΔΕ, με τον ΕΦΚΑ, με το κτηματολόγιο, με το τεχνικό επιμελητήριο. Ο συμβολιογράφος, αφού λάβει εξουσιοδότηση από τα δύο μέρη, θα συγκεντρώνει όλα τα απαραίτητα δικαιολογητικά. Και στη συνέχεια θα προβαίνει στην σύνταξη του ψηφιακού συμβολέου, το οποίο φυσικά θα αποδέχονται και θα υπογράφουν και τα δύο μέρη. Πολύ να σημαντικό. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Τώρα μας παρακολουθούν και ίσως να λένε τώρα οι άνθρωποι τι μας λένε. Αυτό είναι ένα άλμα για την Ελλάδα έτσι όπως ήταν και σε αυτή την κατάσταση και σε αυτόν τον τομέα. Εγώ κύριε Τσουκαλά έχω πικρή εμπειρία με μια εταιρεία ίδρυυσης στην Πελοπόννησο. Της περιφέρειας της αποκεντρωμένης διοίκησης, όπου εκεί φαίνεται ότι κάτι φάκελοι είχαν εξαφανιστεί για χρόνια. Άρα είναι πολλές υποθέσεις που λιμνάζουν, θες να πεις. Βέβαια. Αυτό πάρα πολύ. Αυτό είναι ένα άλμα. Ό,τι ψηφιοποιείται, ό,τι απλοποιείται, είναι προφανώς μειώνει τη γραφειοκρατία, ενισχύει την οικονομία, ενισχύει την ανάπτυξη, ενισχύει την ταχύτητα. Βέβαια, πολύ σημαντικό. Αν σκεφτεί κανείς ότι αυτή τη στιγμή μπορεί να χρειαστούν και μήνες για να ολοκληρωθεί μια μεταβίβαση ακινήτου, ενώ με τον ψηφιακό φάκελο, εφόσον αντιληθούν τα έγγραφα, τα απαραίτητα δικαιολογητικά μέσα, θα μπορεί και μέσα σε 24 ώρες να ολοκληρώνεται μια μεταβίβαση. Προφανώς μιλάμε για ψηφιακό άλμα. Και να πούμε βέβαια ότι με τον ηλεκτρονικό φάκελο καταργούνται και 4 δικαιολογητικά που απαιτούνταν για τις μεταβιβάσεις. Το πιστοποιητικό περιμείο φιλής ΤΑΠΙΑ, ξέρουμε όλοι ότι ήταν ένα από τα δικαιολογητικά που χρειαζόταν πάρα πολύ χρόνο για να εκδοθεί, η έκδοση του αποσπάσματος κτηματολογικού διαγράμματος, η αίτηση καταχώρησης και η περίληψη του συμβολέου. Πολύ ωραία. Ναι, τώρα πάμε στο φορολογικό διαζύγιο. Φύγαμε να δούμε το φορολογικό διαζύγιο. Άνοιξε μέσα στην εβδομάδα η πλατφόρμα όπου θα μπορούν τα ζευγάρια να αιτηθούν για υποβολή χωριστής φορολογικής δήλωσης. Τα τελευταία χρόνια δίνεται αυτή η δυνατότητα στους έγαμους εφόσον επιθυμούν να υποβάλουν χωριστή φορολογική δήλωση. Θα πρέπει τώρα να εξηγήσει ο σύζυγος ή η σύζυγος γιατί θέλει να υποβάλει ξεχωριστή δήλωση. Το κάνεις από την αρχή και τελειώνει. Και θα πρέπει να πείσει τώρα. Όλα είναι πια ποιους συμφέρει αυτό. Ναι, αυτό. Ακριβώς. Να έχει αυτά επιχειρήματα. Αυτό λέει και ο Τσουκαλάς. Ακριβώς. Ναι. Μέχρι 28 Φεβρουαρίου γίνεται η αίτηση. Η αλλαγή που θα έχουμε φέτος είναι ότι δεν θα χρειάζονται, εφόσον όποιος επιθυμεί να υποβάλει χωριστή φορολογική δήλωση, δεν θα χρειάζεται να επαναλαμβάνει κάθε χρόνο τη διαδικασία, αλλά θα ισχύει από φέτος μέχρι ανάκλησή της. Εδώ βέβαια να πούμε ότι εφόσον δεν υπάρχει κάποιο άλλο ζήτημα για τα ζευγάρια για να υποβάλουν χωριστή φορολογική δήλωση, παραδείγματος χάρη να είναι πράγματι σε διάσταση και να μην θέλει ο ένας να δει τα εισοδήματα του άλλου, φορολογικά δεν συμφέρει χωριστή υποβολή φορολογικής δήλωσης. Και αυτό γιατί τα τεκμήρια του καθενός, εφόσον υποβάλλουν χωριστή φορολογική δήλωση, θα πρέπει να καλυφθούν από τα εισοδήματα του καθενός. Άρα κάποιος που δεν έχει εισόδημα δεν καλύπτει τα τεκμήρια του και φορολογείται για τα τεκμήρια του, ενώ στην περίπτωση της κοινή φορολογική δήλωση καλύπτεται από το οικογενειακό εισόδημα. Στην περίπτωση των αποδείξεων, εφόσον κάποιο έχει έλλειμμα σε αποδείξεις, δεν θα μπορεί να καλυφθεί από το περίσσευμα του άλλου συζύγου. Φυσικά, να διευκρινίσουμε ότι εφόσον επιλέξουμε να υποβάλουμε χωριστή φορολογική δήλωση, δεν αλλάζουν τα κριτήρια για τα επιδόματα. Δηλαδή, μην σκεφτεί κάποιο από τους δύο συζύγους ότι αφού θα υποβάλω χωριστή φορολογική δήλωση, άρα θα έχω μικρότερο εισόδημα, θα είμαι δικαιούχος επιδομάτων. Στην περίπτωση των έγαμων, ακόμα και αν υποβάλουν χωριστή φορολογική δήλωση, υπολογίζεται το οικογενειακό εισόδημα ή η αξία της οικογενειακής ακίνητης περιουσίας. Μισό λεπτό όμως, είναι άδικο αυτό. Δηλαδή δεν ισχύει για αυτά που πληρώνει το ζευγάρι, αλλά ισχύει για το τι θα πάρει που δεν θα τα πάρει. Δεν είναι άδικο. Δεν είναι άδικο δεδομένου ότι ούτως ή άλλως η οικογένεια ζει μαζί. Το γεγονός ότι είναι μαζί το ζευγάρι δεν σημαίνει ότι υποβάλλουν χωριστή φορολογική δήλωση, άρα χωρίζονται τα εισοδήματα. Αφού δεν έχουν πάρει διαζύγιο, δεν είναι μια διαφορετική οικογένεια. Μόνο φορολογικά ούτως επιτρέπει. Λογικό είναι να μην την αφήνει να μετράει. Αφού δεν παύουν αν οικογένεια. Από αυτή τη λογική θα πρέπει να πληρώνουν. Φορολογικά κάνουν. Η Μιλένα Λιοπούλου βιάστηκε να μιλήσει για αδικία. Να πω εγώ την αδικία. Να έχεις διαζύγιο, να πληρώνεις κάποια έξοδα.
χωρίς να έχεις την επιμέλεια και να μην φαίνονται αυτά πουθενά στην εφορία. Απλά να φορολογήσει. Εδώ έχουμε κανονικό διαζύγιο. Αυτό είναι κανονικό διαζύγιο. Ναι, λέω. Αυτό είναι πραγματικά άδικο. Αυτό είναι πραγματικά άδικο. Αυτό ισχύει πράγματι. Και βέβαια από τη στιγμή που εκαθαρίζονται χωριστά τα εισοδήματα, υπάρχει χωριστό εκαθαριστικό για τους δύο συζύγους και στην κοινή φορολογική δήλωση και δεν υπάρχει συμψηφισμός των φόρων ή κατάσχεση τραπεζικών λογαριασμών και εισοδημάτων του ενός συζύγου για οφειλές του άλλου, δεν υπάρχει κανένας λόγος και κανένα συμφέρον για τα ζευγάρια να υποβάλουν χωριστή φορολογική δήλωση. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Πάμε τώρα ολόκληρο το σχέδιο για φθηνή στέγη σε νέους, κύριε Τσουκαλά. Κοιτάξτε, εδώ έχουμε στην ουσία, είναι ο ίδιος νόμος που υπάρχει, όπου έχουμε τις αλλαγές σε σχέση με, με τα άλλα δύο, όχι δηλαδή το νομοσχέδιο που ήταν τα φθηνά δάνεια, έχουμε και τα υπόλοιπα τα οποία υπάρχει. Τι λέει τώρα εδώ λοιπόν, ναι. Ότι πρέπει, ο στόχος είναι να αυξηθούν τα διαθέσιμα ακίνητα για μίσθωση. Εδώ λοιπόν υπάρχει ένα σχέδιο για να επιδοτείται έως και 40% η ανακαίνιση ενός ακινήτου. Θα πηγαίνει δηλαδή ο ιδιοκτήτης του ακινήτου, θα μπορεί να επιδοτείται με έως και 40% των τιμολογίων που θα δαπανίσει για να κάνει την ανακαίνιση. Το ποσό δεν θα μπορεί να υπερβαίνει συνολικά τις 10.000 ευρώ, άρα θα είναι μέχρι 10.000 ευρώ. Προϋπόθεση θα είναι ο ωφελούμενος να έχει τουλάχιστον το 50% του ακινήτου, να μιλάμε για ακίνητο που είναι έως και 100 τετραγωνικά στα αστικά κέντρα, το φορολογητέο εισόδημα οικογενειακό να είναι έως και 40.000 ευρώ. Αυτό είναι το σχέδιο, δεν έχει ψηφιστεί ακόμα. Ωραία. Έως και 300.000 ευρώ συνολική αντικειμενική αξία. Να μην είναι δηλωμένο ως πρώτη κατοικία, δηλαδή δεν θα πας στο σπίτι σου να ανακαινείς δωρεάν. Το σπίτι που θα πας να μισθώσεις προκειμένου να λυθεί το θέμα της φθηνής στέγης. Αυτός είναι ο στόχος. Είναι να δοθούν κίνητρα για φθηνή στέγη. Και εκεί λοιπόν να μην είναι δικαιούχοι του εξοικονομώ. Αυτό. Και εκεί λοιπόν τι θα υποχρεούνται. Θα σου λέει, έρχομαι λοιπόν και σου επιδοτώ ένα μέσο τιμολογίων, αρκεί να έχει γίνει και η εξόφληση, το λέμε πιο μετά, ηλεκτρονικά των τιμολογίων. Άρα να, δούμε τις να, μην υπάρχουν, εδώ, ναι, να μην υπάρχουν στην ουσία μαύρα, να είναι όλα φορολογημένα ακριβώς, για να, υπάρχει, να ενισχυθούν οι συναλλαγές. Και να πας και να κάνεις μισθωτήριο, δεν το κλειδί, για 3 χρόνια. Άρα ποια είναι η λογική. Η λογική είναι, δεν σε βοηθάω να ανακαινείς για να κάνεις Airbnb. Σε βοηθάω να ανακαινήσεις, σου χρηματοδοτώ ένα μέρος, με υποχρέωση όμως να κάνεις τουλάχιστον 3ετή μακροχρόνια εκμίσθωση, ώστε κάποιος να ωφεληθεί από το χαμηλό ενίκιο που θα είναι για 3 χρόνια. Δηλαδή, η λογική είναι να μειωθεί το Airbnb στην ουσία, να δοθούν κίνητρα σε ιδιοκτήτες που τα έχουν κλειστά τα ακίνητα να ανακαινήσουν, γιατί επειδή έχουμε πολύ μεγάλη ζήτηση ακινήτων, αλλά πιο μικρή προσφορά, αυτό ανεβάζει πάρα πολύ τις τιμές. Ναι. Άρα η μεγάλη ζήτηση, η χαμηλή προσφορά ανεβάζει τις τιμές, το Airbnb ανεβάζει πολύ τις τιμές των ενοικίων, άρα γίνονται παρεμβάσεις και ο σκοπός είναι να γίνουν παρεμβάσεις ώστε να αποκλιμακωθεί αυτό. Να έχουμε πιο πολλά ακίνητα και λιγότερο Airbnb. Αυτό εδώ βέβαια πρέπει να οριστούν και το τι ορίζουν ως χαμηλό ενοίκιο, δεδομένου ότι είναι μια συμφωνία μεταξύ ιδιωτών που δεν μπορεί να παρέμβει και το κράτος. Προς το παρόν δεν σου λέει ότι θέλω να είναι χαμηλό. Θεωρεί ότι αφού θα είναι τριετές. Αφού θα έχεις Airbnb, όλο αυτό μαζί θα οδηγήσει σε μια αποκλιμάκωση των τιμών γενικά. Θα το δούμε ένα πείραμα είναι που θα το δούμε στην πράξη. Έχει λογική. Έχει λογική γιατί υπάρχουν οι μεγάλες εταιρείες οι οποίες μισθώνουν για Airbnb και υπάρχει και ο Παγάνης, η Ηλιοπούλου που έχουν ένα κίνητο, το μισθών και ενδεχομένως μπορεί να μπουν σε αυτή τη διαδικασία. Ναι, και σου λέει ότι σου δίνω ένα κίνητο να το ανακαινείς, άρα να επαυξηθεί η περιουσία σου μακροπρόθεσμα, αλλά και εσύ θα δεσμευτείς για 3 χρόνια να μην μου το κάνεις Airbnb, να το μισθώνεις σε κάποιον που έχει ανάγκη. Λοιπόν, πάμε στο πρόγραμμα κοινωνική αντιπαροχή να δούμε. Παράλληλα λοιπόν υπάρχει. Ένα μεγάλο μέρος που είναι ακίνητη περιουσία του δημοσίου, η οποία είναι αναξιοποίητη. Εδώ λοιπόν τι λέει, το δημόσιο θα πάει σε μια σύμπραξη με ιδιώτες κατασκευαστές και θα παραχωρεί το δημόσιο το ακίνητο. Δεν θα το. Αυτά τα είπαμε πριν. Είναι αυτό που είπαμε. Πάμε στο πρόγραμμα κοινωνικής αντιπαροχής που αφορά στην αξιοποίηση αδρανούς ακίνητων. Εδώ αφορά λοιπόν, αξιοποίηση αδρανούς περιουσίας του δημοσίου. Ο σκοπός είναι να αναγερθούν 2.500 κατοικίες και να αφορά 5.000 ωφελούμενους νέους έως 39 ετών. Θα είναι πιο πολύ στοχευμένο σε τέτοιους και πολύτεχνους. Θα γίνει η ανέγερση από ιδιώτερη κατασκευαστή μέσω διαγωνισμού. Θα κάνει δηλαδή το Δήμο και θα λέει: έχω το οικόπεδο. Κάνω διαγωνισμό. Όποιος δώσει πιο χαμηλή προσφορά, παίρνω αυτόν. Μου φτιάχνει το ακίνητο.
το σηκώνει, το ανεγείρει, ώστε εγώ να πάω και να το μισθώσω ή να το πουλήσω σε κάποιον. Παίρνει βέβαια χρήματα από τα ενίκια αρχικά, γιατί ο σκοπός είναι, έρχεται ο κατασκευαστής, το φτιάχνει και μετά το νοικιάζει στον Παγάνη, παράδειγμα, και ο Παγάνης πρέπει να είναι ενίκιο για κάποια χρόνια. Ένα μέρος, ναι, στον ακινήτη. Στον κατασκευαστή. Βέβαια αυτό, με τον τρόπο που θα γίνει, δεν ξέρω κατά πόσο θα δημιουργήσει ελκυστικό ενδιαφέρον στον ιδιότητα κατασκευαστή. Ναι. Άρα, δηλαδή, εδώ πέρα το θέμα είναι ότι για ποιο λόγο ο άλλος να έρθει και να επενδύσει έξω από την κατασκευή απλά για να έχει για μια δεκαετία ένα ενίκιο, αφού θα του μείνει. Είναι μια καλή σκέψη. Θα δούμε. Θεωρώ ότι δεν θα έχει, θα είναι δύσκολη στην εφαρμογή της αυτό το σχέλος. Βέβαια, πρέπει κάπως να υπάρξει αξιοποίηση. Υπάρχει για δρανείς περισσότερο του δημοσίου. Μπορεί να είναι κίνδυνο για κάποιον. Εγώ συμφωνώ σε αυτό που λέτε, ότι είναι αμφίβολο αν θα πιάσει, αλλά μπορεί κάποιο κόσμο, κάποιοι κατασκευαστέ θα πούνε, ναι, γιατί να μην έχω. Να εισπράττω για τα επόμενα 10 χρόνια ένα ποσό. Ας έρθει το δημόσιο, ας το φτιάξουν και ας το πουλήσει, ναι, και με υποχρέωση απλά αυτοί να το εκμισθώνουν για κάποια χρόνια. Σωστά. Όχι με Airbnb. Μάλιστα. Άρα το δημόσιο να του το πουλήσει λίγο καθένα, θα το πουλούσε αν το ανέγειρε μόνο το ακίνητο. Λοιπόν. Εδώ γράφουμε λοιπόν, κρατά το δημόσιο την κυριότητα, το ανεγείρει ο ιδιώτης, παραχωρείται η εκμετάλλευση στον ιδιώτη για ένα χρονικό διάστημα. Πάντα έχει αυτό. Αυτά ενδιαφέρον που εξηγούσαμε τώρα δηλαδή. Κύριε Τσουκαλά, αυτό έχει πάντα ενδιαφέρον. Αυτό όμως που κυρίως όλους μας καίει είναι η ακρίβεια. Mm. Και εδώ θέλουμε τώρα να δούμε λίγο τις αλλαγές στο νομικό πλαίσιο κατά της ακρίβειας. Στην εδώ πέρα είδαμε λοιπόν. Πάμε και στις κάρτες. Ότι αυτά τα οποία ανακοίνωσε και ο Υπουργός, ότι στην πράξη θα απαγορευτούν οι εκπτώσεις κατά ένα ποσοστό σε προϊόντα τα οποία έχουν ανατιμηθεί. Τι παρατηρούσαμε? Ερχόντουσαν, ανατιμούσαν προϊόντα οι εταιρείες, mm-hmm, και με το που ανατιμούνταν τα προϊόντα, απευθείας μπαίναν σε προσφορά. Άρα στην ουσία τι σου λέει? Ότι στην πράξη, όταν το ανέβαζε και το κατέβαζε, έμενε στα ίδια, παραπλανείται ο καταναλωτής ότι είναι προσφορά, ενώ στην πράξη είχε ανέβει ήδη, άρα το αγόραζε στην ίδια τιμή που το αγόραζε και πριν, με αποτέλεσμα να παίρνουν παραπάνω λεφτά οι επιχειρήσεις, να πληρώνουν παραπάνω λεφτά ο καταναλωτής και να νομίζει ότι πήρε και προσφορά. Mm. Άρα τι σου λέει? Όταν ανατιμάς για ένα χρονικό διάστημα, δεν θα μπορείς να προβείς σε προωθητικές ενέργειες, ήτανε... όπως είναι η προσφορά. Θυμάμαι τις σχετικές αναφορές του Υπουργείου και του Υπουργού, του κ. Σκρέκα, σε κάποια προϊόντα που ήταν ένα συν ένα. Βεβαίως εδώ. Εκεί είναι το επόμενο που λέμε, λοιπόν. Α, είναι το επόμενο. Που λέμε δεν, ότι... δεν είχε εξηγηθεί καλά τότε και δεν είχαμε καταλάβει. Δηλαδή, εγώ έλεγα, γιατί? Γιατί να μην δίνεις ένα δεύτερο προϊόν δωρεάν? Αλλά δεν είναι δωρεάν. Όχι. Αυτό είναι. Εδώ φτάσαμε και το έδιναν σε πιο μεγάλη τιμή από ότι είναι η μονάδα κανονικά. Δηλαδή το ανάβασμα προσφοράς. Γι' αυτό λέμε ότι υπήρξαν πάρα πολλές τεχνικές, όπου ήταν τεχνικές παραπλάνησης. Mm-hmm. Εδώ δεν πάει να κάνει κάποια αλλαγή που να αφορά το χτύπημα της ακρίβειας με την έννοια της διάρθρωσης. Πάει ακριβώς η λογική να χτυπήσει τις παραπλανητικές πρακτικές που υπήρξαν. Εδώ τι έχουμε τώρα? Πριν 1,5 χρόνο, κατά τη γνώμη μου, η κυβέρνηση έκανε ένα λάθος. Έλεγε ότι είναι μια εισαγόμενη ακρίβεια, δεν υπάρχει σχροκέρδια και όλα έρχεται απ' έξω. Καταλαβαίνουμε τώρα ότι δεν ήταν έτσι. Υποτίμησε, ναι. Προφανώς υπήρχε εισαγόμενη ακρίβεια, αλλά ότι εδώ πέρα βρήκαν ευκαιρία κάποιοι και σχροκερδούσαν. Είναι εδώ πέρα. Παράγανε από παντού. Και φτάσαμε, ναι, να είναι τόσο πολύ ψηλά τιμές και να έχουμε αποκλιμάκους προθωρισμού να βλέπουμε η ακρίβεια να παραμένει. Εδώ λοιπόν τι λέει? Επίσης, πλαφών σε εκπτώσεις σε ένα συγκεκριμένο ποσοστό επί του συνόλου των προϊόντων. Γιατί πάλι και αυτό οδηγούσε πολύ συχνά σε παραπλάνηση. Δηλαδή, του δίνει ένα κρίκο και σου λέει: θες να είσαι ανταγωνιστικός, μείωσε τιμές. Όχι μείωσε τιμές προσωρινά ή μείωσε τιμές ως προσφορά. Μείωσε τιμές, άσε ενέργειες προθετικές να είναι μειωμένες οι τιμές. Αυτό μας νοιάζει. Mm-hmm. Λοιπόν. Και... γιατί είδαμε ήδη αρχές του 24 είχαμε ανατιμήσεις σε 100 προϊόντα. Σε 100 προϊόντα. 6% μεσοσταθμικά. Yeah. Άρα δηλαδή είναι κάτι που συνεχίζει και τρέχει. Γι' αυτό και λέω, είναι ορθά τα μέτρα που λαμβάνονται τώρα, είναι καθυστερημένα. Ήταν ξέρω ότι είχε υποτιμήσει, κατά τη γνώμη μου, η πολιτεία όλο αυτό που συνέβαινε. Τουλάχιστον τώρα να προχωρήσουμε σε μια γρήγορη όσο μπορούμε αποκλιμάκωση. Okay. Και να δουλέψουμε. Και θα πρέπει να γίνεται και έλεγχος για να έχουν και κάποιο αποτέλεσμα όλα αυτά τα μέτρα. Θα πρέπει να γίνονται και έλεγχοι σε όλα τα καταστήματα, έτσι, για το πόσο τηρούνται τελικά τα μέτρα αυτά. Έχετε δίκιο. Γιατί αν υποθέσουμε ότι εμείς προσαρμοζόμαστε, και αυτό είναι λάθος που κάνουμε ως καταναλωτές, σε προϊόντα τα οποία βρίσκονται συνέχεια σε ανατίμηση τους τελευταίους μήνες, και άρα εμείς θέλουμε το λάθος μήνυμα σε κάποιες εταιρείες, υπάρχουν κάποια άλλα προϊόντα, όπως το βρεφικό γάλα, που δεν μπορεί να γλιτώσεις εύκολα. Γιατί θα σου πει ο παιδίατρος, θα πάρεις το συγκεκριμένο γάλα που πρέπει να πιει το βρέφος, γιατί τα άλλα θα του δημιουργήσουν πρόβλημα. Δεν γλιτώνεις εκεί. Θυμάστε, γιατί είστε και έμπειροι συντάκτες.
κινηματογράφοι. Το 2011 ακούγαμε για τη μεγάλη μεταρρύθμιση με το νευρικό γάλα που φεύγει από τα φαρμακεία πάει στο σούπερ μάρκετ. Και φτάσαμε να είναι πιο φτηνό στα ηλεκτρονικά φαρμακεία από ό,τι είναι σούπερ μάρκετ. Από ό,τι είναι σούπερ μάρκετ. Γιατί είναι, ενώ ήταν η ορθή μεταρρύθμιση του να ανοίξει, ο ανταγωνισμό δεν λειτουργήσε γιατί μείναν πάλι τέσσερι εταιρείε. Όταν έχει μονοπόλια στην ουσία και κανονίζει τη διαδικασία μέσα των μονοπωλίων, ό,τι και να ανοίξει, αν δεν ανοίξει η αγορά, αν δεν έχει σοβαρό ανταγωνισμό, δεν λειτουργεί η ελεύθερη οικονομία. Άρα πρέπει κάθε φορά που γίνεται μια μεταρρύθμιση αυτή να μην είναι ατελής. Αυτό ήταν ένα τρανό παράδειγμα με το γραφικό γάλα. Ότι δεν αρκεί απλά να κάνεις την τομή, πρέπει να διαμορφώνεις και όρους για να μην έχεις μονοπόλια στη διαδικασία. Να έχετε όμορφη Κυριακή και οι δυο. Ευχαριστούμε κύριε Γεράκη, να είστε καλά. Καλή Κυριακή, να είστε καλά. Να είστε καλά, να είστε καλά. Λοιπόν, πάμε να δούμε πώς διαμορφώνεται η επικαιρότητα μέσω των ειδησιογραφικών ιστοσελίδων.